Το κλίμα αλλάζει. Η θερμοκρασία της ατμόσφαιρας αυξάνεται. Οι χιονοπτώσεις μειώνονται. Η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει. Τα ακραία καιρικά φαινόμενα γίνονται εντονότερα και εμφανίζονται όλο και συχνότερα. Οι επιπτώσεις στην κοινωνική και οικονομική ζωή είναι πλέον ορατές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ανέλαβε δράση και στοχεύει να γίνει η Ευρώπη η πρώτη κλιματικά ουδέτερη ήπειρο στον κόσμο. Οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία του 2019 δεσμεύονται να πετύχουν την κλιματική ουδετερότητα μέχρι το 2050. Μέχρι το 2030 θα παράγουν το 80% της ηλεκτρικής ενέργειας από αειφόρες πηγές, ενώ θα μειώσουν κατά 55% τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου σε σχέση με το 1990. Οι δήμοι και οι τοπικές κοινωνίες παίρνουν πρωτοβουλίες για την προστασία του κλίματος και αναλαμβάνουν δράση για κλιματικά ουδέτερους δήμους. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε σήμερα τι εργαλεία έχουμε για να μπορέσουμε να σταθούμε απέναντι σε αυτά τα προβλήματα. Πώς μπορούμε να θωρακίσουμε τους δήμους μας, να είμαστε ανεξάρτητοι από τα ενεργειακά προβλήματα. Είδαμε τελευταία από το 2022 τι σήμαινε για μας η εκτείναξη του ενεργειακού κόστους και πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε το επόμενο χρονικό διάστημα να σχεδιάσουμε και να δημιουργήσουμε τις συνθήκες για να μπορέσουμε να μετριάσουμε αυτές τις επιπτώσεις. Η εκδήλωση έχει σαν στόχο να αναδείξει ένα σημαντικό ζήτημα. Η κλιματική αλλαγή αυτή καθ' αυτή είναι κάτι το οποίο όλοι το ακούμε, αλλά οι συνέπειες και οι επιπτώσεις της, αν και κάποιες βρίσκονται ήδη εδώ, αναμένεται στο μέλλον να είναι σημαντικότερες. Οι δήμοι εκ των πραγμάτων έχουν άμεση συνάφεια με τις όποιες περιβαλλοντικές εξελίξεις και με τις όποιες αλλαγές συμβαίνουν στον πλανήτη. Η ανθρώπινη δραστηριότητα εκ των πραγμάτων έχει εξωτερικές επιπτώσεις και επιβαρύνσεις. Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι επιπτώσεις που υπάρχουν θα είναι σημαντικές και στον αγροτικό τομέα, αλλά και σε ό,τι έχει να κάνει με τα νερά κυρίως, αλλά και τις φυσικές καταστροφές. Η κλιματική αλλαγή λοιπόν απειλεί την κοινωνία μας, απειλεί την ύπαρξή μας και προστάζει να στραφούμε όλοι σε αναζήτηση βιώσιμων λύσεων για την επιβίωσή μας πάνω σε στον πλανήτη. Η μερίδα μας σήμερα γίνεται σε μια περίοδο που πλέον οι προβλέψεις των επιστημόνων λοιπόν, και των διεθνών οργανισμών για την κλιματική αλλαγή καθιστούν επιτακτική την ανάγκη για τη διαμόρφωση μιας ολοκληρωμένης στρατηγικής και τη λήψη μέτρων για την αντιμετώπιση της, τα οποία θα πρέπει να είναι και υποχρεωτικά. Έτσι λοιπόν, αν κάνουμε έναν απολογισμό της τελευταίας τετραετίας, θα δούμε ενέργειες των Δήμων που είναι σημαντικές και ουσιαστικές. Ήδη σε επίπεδο σχεδιασμού έχουν ολοκληρωθεί τα σχέδια της βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Άνοιξαν κάποιες προσκλήσεις και το λέω, κλείνουν τώρα για το 14-20, αλλά νομίζω ότι θα προχωρήσουν το 21-27. Ήδη εμείς στο Δήμο Λεβαδέων το κάναμε. Πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο είναι, θα έλεγα, το πιο ευαίσθητο ζήτημα, είναι η αποσαφήνιση του ρόλου του φυσικού αερίου, που εμείς στην περιοχή μας υπάρχουν κοιτάσματα και δυνητικά και στη χώρα μας, ενώ αντίστοιχα η Ευρώπη προχωράει σε μια ραγδαία απεξάρτηση, οπότε πρέπει να βρούμε μια χρυσή ισορροπία δημιουργίας υποδομών προς εκμετάλλευση του εγχώριου πλούτου, χωρίς αυτό να δημιουργεί βάρη στις επόμενες γενιές. Τα αιωλικά πλέον είναι πολύ ανταγωνιστικά, είναι πολύ φθηνά, είναι η πιο φθηνή μορφή ενέργειας και πιο εύκολη, πιο προσιτή για μεγάλες κατηγορίες καταναλωτών και δήμων, όπως θα εξηγήσω αργότερα. Και υπάρχει και ένα έργο που το αναφέρω και αυτό εδώ, με δικαιούχο την ΚΕΔΕ, και αφορά την δικτύωση και εκπαίδευση των Δήμων για την κλιματική αλλαγή και την ανθεκτικότητα στην Ελλάδα. Έχει μέσα του το κομμάτι της εκπαίδευσης των ίδιων των εκπροσώπων, μάλλον των υπαλλήλων των Δήμων, και βρίσκεται σε υλοποίηση αυτή τη περίοδο. Το 2019 η Ευρωπαϊκή Ένωση, θέλοντας να είναι πρωτοπόρα ακόμα και σε αυτό το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής, ψήφισε την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, αυτό που ακούσατε και πριν, το European Green Deal, και ταυτόχρονα, αυτό που είπε και η Σπυριδούλα, για τη χώρα μας άρχισε η έναρξη υλοποίησης του ολοκληρωμένου προγράμματος του Life IP Adapting GR. Αυτή εδώ πέρα είναι η εξέλιξη της μεταβολής της θερμοκρασίας από το 1900 μέχρι το 2020. Βλέπετε, στην αριστερή μεριά
είναι η κλίμακα της θερμοκρασίας 15 βαθμοί μέχρι 17. Είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικότητα, δεν είναι θεωρία, είναι κάτι το οποίο συμβαίνει. Οι πιο σημαντικές επιπτώσεις θα είναι στα νερά, θα είναι στις αρδευόμενες εκτάσεις, όσον αφορά τη γεωργική γη και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δήμοι και τοπικές κοινωνίες προωθούν δράσεις και παίρνουν μέτρα για την προστασία. Εξοικονομούν ενέργεια, προωθούν πράσινες αστικές αναπλάσεις και δουλεύουν για την επίτευξη της κλιματικής ουδετερότητας. Με τα σχέδια βιώσιμης αστικής κινητικότητας βελτιώνουν τις υποδομές και τις υπηρεσίες μεταφορών και κινητικότητας. Με τα σχέδια φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων περνάνε στην εποχή της ηλεκτροκίνησης. Με τα τοπικά σχέδια διαχείρισης αποβλήτων προωθούν τη διαλογή στην πηγή και ενσωματώνουν την ανάπτυξη διακριτών ρευμάτων στη διαχείριση των αποβλήτων. Όλοι οι Δήμοι καταρτίζουν το δικό τους δημοτικό σχέδιο μείωσης εκπομπών που υπολογίζει το ανθρακικό αποτύπωμα, διερευνά, προσδιορίζει και ιεραρχεί τα απαραίτητα μέτρα και τις δράσεις για την μείωση των εκπομπών. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Η αυτοδιοίκηση με τις τοπικές κοινωνίες αναλαμβάνουν δράση για κλιματικά ουδέτερους Δήμους.